Αν η εικόνα μπορούσε να υποκατασταθεί πλήρως από τον λόγο, τότε αυτή δεν θα είχε λόγο ύπαρξης. Τρεις είναι οι κατηγορίες των βιβλίων μου. Η πρώτη αφορά βιβλία που αναφέρονται στις μεγάλες περιόδους της ιστορίας της τέχνης. Αναγέννηση, μπαρόκ, 19ος αιώνας και 20ος αιώνας. Η δεύτερη κατηγορία περιλαμβάνει βιβλία, εργαλεία που οδηγούν τον αναγνώστη να κατανοήσει τα πώς και τα γιατί της καλλιτεχνικής δημιουργίας. Και ενδεικτικά μπορώ να αναφέρω το «Τέχνη, βλέπω, γνωρίζω, αισθάνομαι» και το λεξικό, το εικονογραφημένο λεξικό «Η τέχνη και οι λέξεις της». Η τρίτη κατηγορία αφορά δοκιμιακού τύπου μελέτες, όπως το πρόσφατο «Τέχνη εκ των πραγμάτων», που παρακολουθεί την περιπέτεια του πραγματικού αντικειμένου στη μοντέρνα και τη σύγχρονη τέχνη. Μια από τις βασικές μου επιδιώξεις όταν γράφω ένα βιβλίο είναι να συμπληρωθεί ένα κενό στην σχετική με την ιστορία της τέχνης ελληνόγλωση βιβλιογραφία και έχω στο νου μου πάντα τον Έλληνα αναγνώστη. Όταν χρησιμοποιώ όρους όπως μορφολογική θεωρία ή αφηρημένος εξπρεσιονισμός, θεωρώ απαραίτητο να τους υποστηρίξω με ένα βοήθημα, όπως παραδείγματος χάρη το εικονογραφημένο λεξικό, η τέχνη και οι λέξεις της. Στο σημείο αυτό θέλω να υπογραμμίσω τον καθοριστικό ρόλο που έπαιξε στη συγγραφή των βιβλίων μου η μακροχρόνια διδασκαλία μου στο Πανεπιστήμιο. Είναι νομίζω πολύ σημαντικό να αντιλαμβάνεται κανείς πότε κρατάει το ακροατήριό του, πότε το χάνει και γιατί. Και αυτό να μην το ξεχνάει όταν αποφασίσει να γράψει. Έχουμε ένα βασικό στόχο που συνδέεται άμεσα με τον καθοριστικό ρόλο που παίζει η εικόνα στην τέχνη. Προσπαθούμε δηλαδή να αποδώσουμε με τη μέγιστη δυνατή πιστότητα τη μοναδικότητα του κάθε έργου και ταυτόχρονα να συμβαδίζει η εικόνα με το κείμενο. Όσο αφορά την μεθοδολογία, ακολουθώ μια μεικτή μέθοδο θα έλεγα, ένα συνδυασμό κριτηρίων από διαφορετικές θεωρητικές προσεγγίσεις. Βιογραφικά στοιχεία χρησιμοποιώ σε πολύ περιορισμένη κλίμακα και μόνο όταν θεωρώ ότι είναι απαραίτητα για να κατανοήσουμε το έργο αυτό καθ' αυτό και τις επιλογές του καλλιτέχνη. Για παράδειγμα, πώς θα μπορούσαμε να κατανοήσουμε τις επιλογές του Toulouse-Lautrec σε θέματα νύχτας, καμπαρέ και χορού, εάν δεν γνωρίζαμε το τραύμα της αναπηρίας και της απόρριψής του, ή πώς θα μπορούσαμε να ερμηνεύσουμε την εκρηκτική πινελιά του Van Gogh ξέχωρα από την πειρατική αγωνία της ψυχικής του ασθένειας. Στα βιβλία μου σπάνια χρησιμοποιώ την λεπτομεριακή περιγραφή και όταν υπάρχει σοβαρός λόγος. Αντιθέτως, προτιμώ να κατευθύνω τον αναγνώστη δίνοντάς του εναύσματα που τον κάνουν να προσέξει πράγματα που δεν θα πρόσεχε διαφορετικά. Ιδιαίτερα όταν πρόκειται για τη μοντέρνα και τη σύγχρονη τέχνη, όπου επικρατεί η αφαιρετικότητα κατά κανόνα και η πολυσημεία, παραθέτω τον λόγο των ίδιων των καλλιτεχνών, είτε από κείμενά τους, είτε από συνεντεύξεις τους. Ο Ράινερ Μαρία Ρίλκε έλεγε πως τα περισσότερα από αυτά που μας συμβαίνουν ξετυλίγονται σε μια σφαίρα που ποτέ καμιά λέξη δεν την καταπάτησε. Γι' αυτό ίσως δεν έχει νόημα να επιμένουμε να αγγίξουμε με το λόγο κάτι που βρίσκεται τόσο βαθιά στην καλλιτεχνική δημιουργία,
που συχνά ούτε ο ίδιος ο καλλιτέχνης δεν το γνωρίζει. Η πορεία της γλυπτικής στον δυτικό κόσμο από τον Μεσαίωνα, μέσα από την Αναγέννηση, τον Μπαρόκ, τον 19ο και μέχρι τον 20ο αιώνα, νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον κεφάλαιο, το οποίο βέβαια αφορά πάρα πολύ τους διδάσκοντες και τους σπουδαστές των σχολών καλών τεχνών, της αρχιτεκτονικής και άλλων τμήματων των ελληνικών πανεπιστημίων. Ελπίζω να τους φανεί χρήσιμο.